Και τώρα ανάλογα με το πόσο κουρασμένες είστε, επιλέξτε ή στηρίζω το κεφάλι πάνω στο χέρι ή το ξαπλώνω πάνω στο μπράτσο. Μπορείτε να επιλέξετε. Πάμε το άλλο χέρι να το τεντώσουμε λίγο μία από πάνω, να δώσουμε σήμα ότι ξυπνήσαμε, ότι ξεκίνησε η ημέρα και η κίνηση. Και τώρα θα φέρω το πίσω πόδι να το στηρίξω. Όχι, ας μείνουμε πρώτα λίγο. Ας μείνουμε λίγο εδώ με κλειστά τα μάτια να αναπνεύσουμε. Αναπνέω. Παρατηρώ πώς αισθάνομαι. Παρατηρώ την ανάσα, την κοιλιά μου, το θώρακα. Και θα αφιερώσουμε τη σημερινή μας πρακτική στο να δώσουμε άδεια στον εαυτό μας κάποιες φορές να ξεχνιέται. Να μην κάνει το σωστό σε εισαγωγικά. Είναι εντάξει. Έτσι ακριβώς θα το πούμε. Είναι εντάξει να ξεχνιέμαι. Γιατί είναι ανθρώπινο. Ωραία, πάμε τώρα να βάλουμε το πόδι μας πίσω, να πατήσει το πέλμα. Λυγισμένο λοιπόν. Και πάμε από εδώ, κατεβάζω το γόνατο και το ανεβάζω πάλι. Το ανοίγω μέχρι εκεί που μπορώ και νιώθω καλά. Να ξυπνήσουμε δηλαδή με λίγη αγάπη και ηρεμία, το ισχύω. Και μπορούμε τώρα, καθώς κάνουμε αυτή την κίνηση, να συνδέσουμε και την ανάσα μας. Και μπορούμε να επιλέξουμε αν θέλουμε να βάλουμε παύση στην εισπνοή, στην εκπνοή ή και στα δύο. Η κάθε μία για τον εαυτό της αναπνέει. Συνήθως άμα θέλουμε να δώσουμε στον εαυτό μας ενέργεια, είναι καλό να κάνουμε την παύση στην εισπνοή. Αν πάλι είμαστε σε ένταση και θέλουμε να ηρεμήσουμε, είναι καλό να κάνουμε παύση στην εκπνοή. Πάμε να βάλουμε και το χέρι, αυτό που είναι ελεύθερο από πάνω, να γυρίσουμε έτσι τον καρπό προς τη μία κατεύθυνση και προς την άλλη, ενώ συνεχίζουμε με το πόδι. Και τεντώνω και τα δύο τα πόδια, πολύ καλά τεντώνω και τα δύο χέρια και σφίγγω κάθε σημείο, κάθε κύτταρο του σώματός μου, το κρατάω σφιχτό, σταματάω και την αναπνοή και μένω εδώ, σφίγγομαι και εκπνέω και χαλαρώνω εντελώς. Πάμε άλλη μία να εισπνεύσω και να σφίξω. Τεντώστε καλά και τους ώμους, τον αφιένα εκεί πέρα, την πλάτη, τους γλουτούς, τα δάχτυλα των ποδιών, σφίγγω και χαλαρώνω. Και πάμε να γυρίσουμε από την άλλη πλευρά. Εγώ θα γυρίσω έτσι από εδώ για να με βλέπετε και να σας βλέπω. Και εδώ πάλι επιλέγω αν θέλω να είμαι με το αυτή πάνω στο μπράτσο ή να στηρίζω το κεφάλι μου στο χέρι. Σε πρώτη φάση πάμε να πάρουμε μερικές αναπνοές. Και πάμε τώρα να στηρίξουμε το πόδι στο πέλμα. Και να βάλουμε την κίνηση, ανοίγω, κλείνω.
Βάζουμε και την κίνηση του χεριού, του καρπού. Βάζω την παύση της αναπνοής εκεί που τη θέλω. Αν τη θέλω, μπορεί να μην θέλετε και να θέλετε συνεχόμενη ροή. Όποτε νιώσετε ότι τελειώσετε με τον καρπό, το σταματάτε το χέρι. Και τεντώνω. Τεντώνω καλά χέρια, πόδια, εισπνοή, σφίγγω τα πάντα γερά, δυνατά. Εκπνοή, χαλαρώνω. Και εισπνοή ξανά. Σφίξτε καλά, σφίξτε για τα πάντα όλα, δυνατά. Και χαλαρώνω. Γυρνάω στην πλάτη. Φέρνω τα γόνατα στο στήθος, τα αγκαλιάζω. Τα τραβάω προς το στήθος, να σηκωθεί η λεκάνη. Να τραβήξουν οι μύες της μέσης. Να τους ξυπνήσω χαλαρά και ήρεμα. Μπορώ να κινηθώ και λίγο δεξιά-αριστερά εδώ. Πάμε να σηκώσουμε τα πόδια, να τα τεντώσουμε. Τα χαϊδεύουμε και λίγο έτσι στους μυρούς και από πίσω, να ξυπνήσουμε τους μυς. Πάμε να κάνουμε και λίγο περιστροφές στους αστράγαλους, προς τη μία ή την άλλη κατεύθυνση, ταυτόχρονα ή αντίστροφα. Και τώρα εστιάζω στο να τεντώσω καλά, να ενεργοποιήσω εδώ, σφίγγω τους μυρούς μου. Πιάνω πίσω από τα γόνατα και απαλά φέρνω προς το σώμα μου, μέχρι εκεί που νιώθω καλά. Λυγίζω, βάζω τις παλάμες πάνω στα γόνατα, τα σπρώχνω μακριά μου να τεντώσουν τα χέρια, μέχρι εκεί που πάνω τα κρατάω. Ανοίγω στο πλάι και κλείνω στο στήθος. Κύκλος λοιπόν, αντίθετος, εξωτερικά. Και συνδέω την ανάσα. Πάμε και αντίθετα. Πιάνω τώρα τα πέλματα, τα ενώνω, πεταλούδα δηλαδή, πλέκω τα χέρια μου και τραβάω προς το στήθος τα πέλματα. Και σηκώνω πάλι τα πόδια και περνάω σε βαρελάκια, αργά για την πλάτη. Κάντε καλό τόξο την πλάτη, φέρτε το πηγούνι στο στήθος και μπρος πίσω αργά. Νιώστε δηλαδή τη σπονδυλική στήλη να παίρνει το μασάζ της. Και όταν είστε έτοιμες, περάστε από καθιστή σε γονατιστή θέση. Και πάμε για τη γάτα και την αγελάδα. Πάμε από εδώ, να σηκώσουμε το ένα χέρι, θα φέρουμε το δεξί χέρι στο κέντρο, θα σηκώσουμε το άλλο χέρι ψηλά. Στροφή του κορμού. Κατεβάζω, αλλάζω πλευρά. Για να στρίψω καλά, σπρώχνω την παλάμη που είναι στο πάτωμα. Έρχομαι πάλι στα 4.
Φέρνω το γόνατό μου στο στήθος, το περνάω πάνω από το άλλο και το βάζω σταυροπόδι. Εισπνοή το φέρνω στο στήθος, εκπνοή το τεντώνω πίσω, πατάω τη μύτη του ποδιού και σπρώχνω την φτέρνα μου προς τα πίσω, στην ουσία ξυπνώντας την γάμπα. Εισπνοή, φέρνω κοντά στο στήθος σταυροπόδι, εκπνοή πίσω. Και σπρώχνω καλά. Πάμε τώρα να φέρουμε στο πλάι το πόδι. Ευθυγραμμίζω το πέλμα με το γόνατο. Χαμηλώνω στους αγκώνες. Και πάμε από εδώ μπρος πίσω. Πάμε πίσω θέση του παιδιού, το πόδι παραμένει εκεί στο πλάι. Και πάμε τώρα να περπατήσουμε με τα χέρια προς τη μεριά του λυγισμένου ποδιού. Κάμψη του κορμού στο πλάι. Βαθιές ανάσες, είναι εντάξει να ξεχνιέμαι να αναπνέω, είναι εντάξει να ξεχνιέμαι να κάνω όλα αυτά τα καλά πράγματα για μένα και να προχωράω όταν το θυμάμαι και να επιστρέφω στο να τα κάνω. Πάμε να έρθουμε στο κέντρο με τα χέρια, σηκώνομαι πάλι στα 4, μαζεύω το πόδι και πάμε από την άλλη πλευρά. Εισπνοή. Περνάω το πόδι από πάνω στο σταυροπόδι, εκπνοή, το τεντώνω πίσω, πατάω τη μύτη του ποδιού γερά κάτω και σπρώχνω τη φτέρνα όσο μπορώ πιο πίσω. Και ξανά εισπνοή, σταυροπόδι, εκπνοή. Σπρώξτε και με τα χέρια πίσω ένα ανάγκη για να τεντώσει καλά η γάμπα. Και πάμε πάλι μπροστά. Μπορεί να σας δυσκολεύει λίγο παραπάνω αυτό, είναι λίγο πιο εύκολο από το άλλο πόδι, είναι φυσιολογικό. Και πάμε να το βγάλουμε στο πλάι. Πάμε λίγο μπρος πίσω, αργά. Πάμε να κατέβουμε στους αγκώνες και να φύγουμε πίσω στη θέση του παιδιού. Αναπνοές και περπατάω τα χέρια προς την πλευρά του λυγισμένου ποδιού, να ανοίξει όλη η πλευρά του σώματος και αναπνέω χορταστικά. Έρχομαι στο κέντρο, περνάω στα 4 και από εδώ περνάμε στο κάτω σκύλο. Καλημερούδια μας. Παρατηρώ το σώμα μου, την ανάσα μου, πώς αισθάνομαι κάθε σημείο ξεχωριστά του σώματός μου, τα πέλματα, τα δάχτυλα των ποδιών μου, τις γάμπες, τα γόνατά μου, τους μυρούς, τη μέση, πλάτη, κοιλιά, ώμοι, αυχένας, μπράτσα, αγκώνες, πύχης, καρπί, δάχτυλα, το κεφάλι μου, τον αυχένα μου, το πρόσωπό μου, τις σκέψεις μου, τα συναισθήματά μου, όλα τα παρατηρώ και όλο μαζί σαν μία μονάδα, ένα σύνολο. Και πάμε να κάνουμε
ένα βήμα μπροστά και να ξεδιπλώσουμε προς τα πάνω, να σηκωθούμε στη θέση του βουνού και να περάσουμε στο δέντρο. Έτσι να γυρίσω από εδώ. Φέρνω το πόδι μου εκεί που με βολεύει να το βάλω. Φέρνω τη λεκάνη μου πάνω από το πέλμα που με στηρίζει και την καρδιά πάνω από τη λεκάνη και το κεφάλι πάνω από την καρδιά και σε αυτή τη θέση εστιάζω στο να σπρώχνει το ένα πόδι το άλλο και τα δύο. Δύο αντίθετες δυνάμεις. Σφίγγω, σπρώχνω και βάζω και τα χέρια μου άμα θέλω πάνω από το κεφάλι ενωμένες παλάμες και άμα θέλω μπορεί να είμαι και έτσι ένα ανοιχτό δέντρο κάκτους. Ή μπορώ και να τα ανοίξω εντελώς. Όπου θέλετε. Είναι εντάξει να ξεχνιέμαι. Και μετά επανέρχομαι. Είναι ανθρώπινο. Και επειδή είμαστε άνθρωποι, γι' αυτό είναι εντάξει. Άμα ήμασταν υπεράνθρωποι, δεν θα ήταν. Άμα πέφτω, ξανασηκώνομαι. Αυτό ισχύει και στο στρώμα, όχι μόνο στη ζωή. Και χαμηλώνω τα χέρια. Και φέρνω το γόνατο από πάνω, σταυροπόδι. Και πάμε να περάσουμε στον αετό. Οπότε μπαίνω σε καθιστή θέση. Τυλίγω το πόδι μου γύρω από αυτό που με στηρίζει. Βρίσκω την ισορροπία μου. Και πλέκω και τα χέρια. Αν έχω το δεξί πόδι από πάνω, θα μπει το αριστερό χέρι από πάνω. Και άμα πέσω ξανασηκώνω. Και όποτε είστε έτοιμες, βγαίνετε από τη θέση, τεινάζετε τα πόδια. Και πάμε από την άλλη πλευρά. Δέντρο. Πιέζει το ένα πόδι το άλλο, το πέλμα πιέζει το μπούτι πιέζει το πέλμα. Εδώ η λεκάνη του ποδιού που είναι τεντωμένο, δεν θέλουμε να βγαίνει στην άκρη, θέλουμε να είναι ίσια, να σπρώχνει δηλαδή όλο το πόδι προς τα μέσα, μαζί με τη λεκάνη. Και άμα πέσω, ξανασηκώνομαι. Αν θέλετε κλείνετε και τα μάτια ή απλά μαλακώστε το βλέμμα, κοιτώντας έτσι κάπου μπροστά, χαμηλά στο χάος, στο πουθενά. Και πάμε να βγούμε να περάσουμε κατευθείαν στον αετό από εδώ, οπότε σηκώνω το πόδι, το σταυρώνω από πάνω, το τυλίγω και μετά φέρνω και τα χέρια στην αντίστοιχη θέση. Τραβάω τους αγκώνες προς τα πάνω και αναπνέω. Και βγαίνω όποτε είμαι έτοιμη και τεινάζω. Και πάμε μια ωραία εισπνοή πάνω τα χέρια ψηλά. Τεντώνω καλά το κορμί μου εδώ και βουτάω εκπνέοντας. Μένω εδώ, ακουμπάω τις παλάμες μου στο πάτωμα και κινώ το σώμα μου δεξιά-αριστερά. Φροντίζω η κοιλιά μου να κουμπάει στους μυρούς μου και για να το καταφέρω αυτό λυγίζω τα γόνατα όσο χρειάζεται. Εισπνοή, μακραίνω τη σπονδυλική μου στήλη από τη λεκάνη μέχρι τον αφιένα. Μπορώ να κοιτάξω και μπροστά για να μπει σε καλύτερη ευθεία η σπονδυλική μου στήλη.
Μένω εδώ, αναπνέω. Αισθάνομαι πίσω τους οπίσιους μυριαίους, εκεί τους γλουτούς, όλη αυτή την περιοχή να τεντώνει, να ξυπνάει. Και εκπνοή κάτω. Και πάμε να ξεδιπλωθούμε αργά προς τα πάνω. Αν θέλετε να έρθετε κι εσείς στο κέντρο του στρώματος, έτσι να γυρίσετε προς τα μένα, όπου σας βολεύει. Και πάμε εδώ πέρα, λυγίζω, τεντώνω μαλακά τα γόνατά μου, στο ίδιο σημείο, χαλαρώνω τα χέρια, αφήνω να κινούνται. Βάζω και αλματάκια άμα θέλω, ή αν δεν θέλω τον κραδασμό τόσο πολύ, απλά να αποκατεβάζω τις φτέρνες. Χαλαρώνω εντελώς τα χέρια, τα αφήνω έτσι να χοροπηδάνε. Ξυπνητήρι. Συγγνώμη. Γιατί ξύπνησε τώρα, γιατί ξύπνησε αυτό τώρα? Για να ξυπνήσω το γιο μου. Έχει πάει το κινητό για σέρβις, δεν έχει ξυπνητήρι. Ωραία, πάμε τώρα, τεινάζω και τα χέρια προς τα πάνω. Τεινάζω δυνατά τα χέρια προς τα κάτω. Και πάμε τώρα να χτυπήσουμε το σώμα μας, χτυπηματάκια έτσι, εδώ κοιλιά, στήθος. Με τις γροθιές στο εξωτερικό των γλουτών, στους μυρούς, το εσωτερικό, πίσω, στη μέση, απαλά, με την έτσι, εσωτερική, με το πάνω μέρος των χεριών και λίγο πιο πάνω μέχρι εκεί που μπορώ. Και πάμε τώρα να γυρίσουμε τα χέρια δεξιά-αριστερά. Και πιο μεγάλη κίνηση, να χτυπάω το σώμα μου με τα χέρια και να αλλάζω βάρος, μία από το ένα πόδι, μία από το άλλο. Είναι εντάξει να ξεχνιέμαι. Επιστρέφω όταν θυμηθώ. Στη σωστή ανάσα, στις σωστές συνήθειες, στα όμορφα πράγματα για τον εαυτό μου, και θα τα ξεχνάμε και είναι φυσιολογικό. Με αγάπη, θυμίζω στον εαυτό μου και ξαναγυρνάω. Πάμε πιο γρήγορα, πιο δυνατά. Και σταματάω, μένω ακίνητη, με κλειστά τα μάτια και νιώθω. Αναπνέω χορταστικά. Παρατηρώ το σώμα, τι αισθάνομαι. Με τις παλάμες μου εσωτερικά. Σαν ρεύμα ίσως να περνάει. Μες στο κεφάλι μου, τι συμβαίνει μες στην καρδιά μου. Σαν να τίναξα από πάνω μου κάτι και παρατηρώ πώς αισθάνομαι. Κινώ λίγο αργά έτσι την λεκάνη μου σε οχτάρια, με κλειστά τα μάτια, χαλαρά, ήρεμα. Βάζω και λίγο τον ώμο μέσα στο πίσω. Σηκώνω και λίγο το χέρι, τον αγκώνα δηλαδή. Και σηκώνω και το χέρι άμα θέλω. Μεγαλώνω την κίνηση όσο θέλω. Και έρχομαι στο κέντρο, ανοίγω τα μάτια.
Εισπνοή, τα χέρια ψηλά, να φτάσουμε εκεί που δεν φτάνουμε. Εκπνοή, ενώνω τις παλάμες και τις φέρνω μπροστά στο στήθος. Και άλλη μία τέτοια, με εκπνοή από το στόμα, εισπνοή, χέρια ψηλά. Εκπνοή. Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Είστε πλούν.